ζωντανών και αποθαμένων, κι έσκαβαν με τις μπότες τη γης, θαρισκράζοντάς τις ότι την πατούν και συγχρόνως σαν πως να φουγκράζονται όσους τους φώναζαν από κάτω, γενιές και γενιές πρωτύτερες. Χόρευαν και έδειχναν να υπερίπτονται του κόσμου, να κάθεται ο Θεός μέσα στον άνθρωπο και ο άνθρωπος να αρπάζεται από το Θεό. Το φέγγος και η σκοτεινιά να εναλλάσσονται στα πρόσωπά τους, φωτοσκότεινοι, ίδιο το στάλαμα της ζωής. Να ζυμώνεται το κορμί, να τσακίζει, να λύνεται και να ξαναδένεται, να αναπαύεται η ψυχή κάπου στα σύγγραφα, να λυτρώνεται και ευθύς να τρομάζει. Τη μια να του στραβά το χώμα, την άλλη να υψώνονται όπως ο Ανδέος. Να πυρακτώνεται ο νους και να βογγά ο τόπος από τους γδούπους, να τρέμει από την παλικαριά και την αποκοτιά τους, να χτυπούν τα γόνατα κατά γης και πάλι να στυλώνονται ορθοί, να κατέχουν ότι παρέκει καρτερά ο θάνατος και να τον περιγελούν. Αντάρα και καταχνιά να θολώνει το βλέμμα τους, μα και να σκεφτά στα λοξοκοιτάγματά τους γλυκά δαντρίκια. Να αποζητούν στον γυναικών τα μάτια το λίγωμα, το πένεμα, της σάρκας και της καρδιάς στο φούντομα. Δαιμονική δύναμη αφιονισμένη φαινόταν να ρίχνεται κατά πάνω τους ή να εφορμά από μέσα τους. Έβγαζαν και κραυγές άναρθρες από τα στόματά τους και πότε-πότε φώναζαν «Όι, όι», σαν να νομούσαν ότι δεν τους βοηθάει η γλώσσα να τα παραστήσουν όλα τούτα με λόγια και επιστράτευαν το κορμί να τα συλλαβήσει.